Γεια σας, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Λοιπόν, μιας και είδα ότι το τελευταίο επεισόδιο σας άρεσε αρκετά, είπα να συνεχίσουμε στο ίδιο μοτίβο. Θέλω σήμερα να ξεκινήσουμε με μια πολύ απλή ερώτηση. Αν κάποιος σας ζητούσε 100 ευρώ και σας έλεγε ότι σε έναν χρόνο θα σας επιστρέψει 109 ευρώ, το δεχόσασταν? Σκεφτείτε το λίγο. Εάν η απάντησή σας ήταν όχι, τότε υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να μην έχετε χτίσει οικονομική ανεξαρτησία. Και ίσως να μην τη χτίσετε ποτέ. Όχι επειδή δεν δουλεύετε αρκετά, όχι επειδή δεν προσπαθείτε, αλλά επειδή οι περισσότεροι άνθρωποι σκέφτονται λάθος για το χρήμα. Πριν όμως συνεχίσουμε, θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι. Δεν είμαι οικονομικός σύμβουλος και τίποτα από όσα θα πούμε σε αυτό το επεισόδιο δεν αποτελεί επενδυτική συμβουλή. Ο στόχος αυτού του καναλιού είναι να συζητάμε ιδέες, να βλέπουμε παραδείγματα και να κατανοούμε πώς λειτουργεί η οικονομία. Εάν κάποιος θέλει να επενδύσει τα δικά του χρήματα, πρέπει πάντα να κάνει τη δική του έρευνα και φυσικά να αναλαμβάνει την ευθύνη των αποφάσεών. Πριν όμως εμαθαίνουμε σε αυτό, πρέπει να κάνουμε έναν μικρό διαχωρισμό. Και ξέρω ότι αυτό που θα πω μπορεί να ενοχλήσει μερικούς. Αλλά δεν πάβει να είναι η πραγματικότητα. Η κοινωνία από οικονομικής απόψεως είναι χωρισμένη περίπου ως εξής. Υπάρχει το top 0,01%, υπάρχει το top 0,1%, υπάρχει το top 1% και υπάρχει και το top 10%. Και μετά υπάρχουν όλοι οι υπόλοιποι. Τώρα κάποιοι θα πούν, μα τι λες, πως είναι δυνατόν να λες ότι το 90% του κόσμου είναι στο ίδιο επίπεδο? Λοιπόν, πάμε να το δούμε στην πράξη. Είναι πολύ πιο δύσκολο για έναν άνθρωπο να φτάσει από τα 1.000 στα 100.000 ευρώ, παρά για κάποιον που ήδη έχει 100.000 ευρώ να φτάσει στο 1 εκατομμύριο. Ο λόγος είναι απλός. Από μαθηματικής απόψεως το ένα είναι επί 100 και το άλλο είναι επί 10. Αλλά υπάρχει και κάτι ακόμα πιο σημαντικό. Από ένα σημείο και μετά το χρήμα αρχίζει να δουλεύει μόνο του. Δεν δουλεύεις μόνο εσύ για το χρήμα. Δουλεύει και το χρήμα για σένα. Και σε λίγο θα δούμε τι σημαίνει αυτό στην πράξη. Πάμε τώρα να δούμε κάτι που ίσως έχετε ξανακούσει. Το λεγόμενο rat race, ο αγώνας του ποντικού. Η ιδέα είναι απλή. Οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν μέσα σε έναν κύκλο που δεν τελειώνει ποτέ. Δουλεύουν, πληρώνονται, πληρώνουν λογαριασμούς. Και μετά τον επόμενο μήνα κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δουλειά, μισθός, λογαριασμοί. Και αυτό συνεχίζεται για χρόνια, για δεκαετίες. Και εδώ είναι η σύνδεση με αυτό που είπαμε πριν. Σε αυτόν τον κύκλο βρίσκεται το 90% της κοινωνίας. Όχι επειδή έχουν όλοι τα ίδια χρήματα, αλλά επειδή έχουν την ίδια εξάρτηση. Εξαρτώνται απόλυτα από το εισόδημα της δουλειάς τους. Αν σταματήσουν να δουλεύουν, σταματάει και το εισόδημα. Και αν σταματήσει το εισόδημα, σταματούν και οι πληρωμές. Φυσικά δεν είναι όλοι στην ίδια οικονομική κατάσταση. Άλλος μπορεί να παίρνει 800, άλλος 2.000, άλλος 5.000 ευρώ. Αλλά η λογική είναι ακριβώς η ίδια. Αν σταματήσει η δουλειά, πολύ γρήγορα θα βρεθούν σε δύσκολη θέση. Γιατί
Δεν υπάρχει κάτι άλλο που να δουλεύει για αυτούς. Υπάρχει μόνο ο μισθός. Και όταν υπάρχει μόνο ένα εισόδημα, η ζωή μοιάζει με έναν αγώνα δρόμου χωρίς τερματισμό. Το ερώτημα λοιπόν είναι, πώς μπορεί να βγει κάποιος από αυτόν τον κύκλο? Και για να το καταλάβουμε αυτό καλύτερα, ας δούμε ένα πολύ απλό παράδειγμα. Έχουμε δύο ανθρώπους, τον Α και τον Β. Και οι δύο είναι υπάλληλοι και οι δύο παίρνουν 1.000 ευρώ τον μήνα. Και οι δύο αποφασίζουν να βάζουν στην άκρη 100 ευρώ το μήνα. Ακριβώς το ίδιο ποσό. Η διαφορά είναι μία. Ο Α βάζει τα χρήματά του σε έναν αποταμιευτικό λογαριασμό. Ο Β αποφασίζει να τα επενδύσει. Για παράδειγμα σε έναν δείκτη όπως ο S&P 500. Ένας τέτοιος δείκτης σημαίνει ότι επενδύεις ταυτόχρονα σε εκατοντάδες εταιρείες και όχι μόνο σε μία. Και τώρα έρχεται η πραγματικά ενδιαφέρουσα ερώτηση. Τι θα συμβεί σε 10 χρόνια, σε 20 χρόνια και σε 30 χρόνια? Στην καρτέλα που βλέπετε τώρα φαίνεται πώς εξελίσσονται τα χρήματα του Α και του Β σε βάθος 30 χρόνων. Τα πρώτα 10 χρόνια η διαφορά δεν είναι μεγάλη. Οι δύο καμπύλες είναι σχετικά κοντά. Και εδώ είναι που οι περισσότεροι άνθρωποι κάνουν το ίδιο λάθος. Κοιτάζουν τα πρώτα χρόνια και λένε δεν αξίζει τον κόπο. Αλλά αν συνεχίσουμε να κοιτάμε το γράφημα, μετά από 20 χρόνια η διαφορά αρχίζει να φαίνεται. Και μετά από 30 χρόνια η διαφορά γίνεται πραγματικά εντυπωσιακή. Και εδώ είναι κάτι ακόμα που δεν φαίνεται στο γράφημα. Ο πληθωρισμός. Αν τα χρήματα στην τράπεζα δίνουν 1% τόκο, αλλά ο πληθωρισμός είναι 3%, τότε στην πραγματικότητα κάθε χρόνο χάνεις 2% αγοραστικής δύναμης. Δηλαδή, ο λογαριασμός μπορεί να μεγαλώνει λίγο, αλλά αυτά τα χρήματα αγοράζουν όλο και λιγότερα πράγματα. Και εδώ είναι που προκύπτει η πραγματική ερώτηση. Γιατί συμβαίνει αυτό? Η απάντηση βρίσκεται σε έναν μηχανισμό που λέγεται ανατοκισμός ή αλλιώς ο τόκος του τόκου. Για παράδειγμα, ο δείκτης S&P 500 ιστορικά έχει περίπου 8 με 10% μέση ετήσια απόδοση μακροπρόθεσμα. Αυτή η απόδοση προέρχεται από δύο πράγματα. Πρώτον, από την άνοδο της τιμής των μετοχών και δεύτερον, από τα λεγόμενα dividends. Δηλαδή τα μερίσματα που πληρώνουν πολλές εταιρείες στους μετόχους τους. Σήμερα αυτά τα μερίδια είναι περίπου 1 με 1,5% των χρόνων. Και το σημαντικό είναι ότι αυτά τα μερίσματα συνήθως επαναεπενδύονται. Δηλαδή αγοράζουν περισσότερες μετοχές και αυτές οι νέες μετοχές παράγουν νέα μερίσματα. Και έτσι δημιουργείται ο ανατοκισμός. Δεν δουλεύουν μόνο τα χρήματα που έβαλες. Δουλεύουν και τα χρήματα που κέρδισαν αυτά τα χρήματα. Και αυτός είναι ο λόγος που η καμπύλη αρχίζει να ανεβαίνει όλο και πιο γρήγορα. Ο πλούτος δεν αυξάνεται γραμμικά, αυξάνεται εκθετικά. Και κάτι ακόμα σημαντικό. Ακόμα και όταν οι τιμές των μετοχών πέφτουν, πολλές εταιρείες συνεχίζουν να πληρώνουν μερίσματα. Δηλαδή, ο επενδυτής συνεχίζει να έχει εισόδημα ενώ περιμένει την αγορά να ανακάμψει. Και για να καταλάβουμε πόσο ισχυρός είναι αυτός ο μηχανισμός, ας δούμε πώς λειτουργεί στα δάνεια. Αν κάποιος πάρει ένα δάνειο 100.000 ευρώ με επιτόκιο 4% το χρόνο για 30 χρόνια, δεν θα πληρώσει στο τέλος 104.000 ευρώ. Θα πληρώσει περίπου 171.000 ευρώ. Δηλαδή πάνω από 70.000 ευρώ σε τόκους. Γιατί? Γιατί κάθε χρόνο ο τόκος υπολογίζεται όχι μόνο πάνω στο αρχικό ποσό, αλλά και πάνω στους προηγούμενους τόκους. Δηλαδή,
Ο ανατοκισμός στα δάνεια δουλεύει εναντίον σου, ενώ στις επενδύσεις δουλεύει υπέρ σου. Αλλά εδώ υπάρχει κάτι πολύ σημαντικό. Δεν είναι τόσο σημαντικό το ποσό. Είναι η λογική. Το παράδειγμα που είδαμε ήταν μόνο με 100 ευρώ το μήνα. Αν κάποιος όμως έβαζε 1000 ευρώ το μήνα, η καμπύλη που βλέπετε θα γινόταν απλώς 10 φορές μεγαλύτερη. Ο μηχανισμός είναι ακριβώς ο ίδιος και εδώ βρίσκεται μία από τις βασικές διαφορές ανάμεσα στο top 10% και στους υπόλοιπους. Και εδώ είναι που μπαίνει το πραγματικό ερώτημα. Τι κάνουν διαφορετικά αυτοί οι άνθρωποι? Τι πιστεύετε ότι κάνουν οι εκατομμυριούχοι? Έχουν τα χρήματά τους παρκαρισμένα στην τράπεζα? Φυσικά και όχι. Γιατί γνωρίζουν κάτι πολύ απλό. Τα χρήματα που μένουν ακίνητα χάνουν αξία. Το είδαμε πολύ καθαρά και στον COVID. Το 2020 η παγκόσμια οικονομία πάγωσε. Οι αγορές έπεσαν απότομα. Πολλοί πανικοβλήθηκαν, αλλά μέσα σε λίγους μήνες οι αγορές ανέκαμψαν και πολλές επενδύσεις είχαν πολύ μεγάλες αποδόσεις. Το ίδιο συμβαίνει και σε πολλές κρίσεις. Όταν οι τιμές πέφτουν, οι επενδυτές αγοράζουν φθηνότερα. Και όταν η οικονομία επανέρχεται, οι επενδύσεις αυτές αυξάνονται σημαντικά. Σε αντίθεση με κάποιον που κρατάει απλώς τα χρήματά του στην τράπεζα και βλέπει την αγοραστική τους δύναμη να μειώνεται χρόνο με τον χρόνο. Και εδώ είναι ίσως το πιο παράξενο. Ο ανατοκισμός είναι γνωστός εδώ και εκατοντάδες χρόνια. Τα εργαλεία υπάρχουν. Η γνώση υπάρχει. Και όμως το 90% των ανθρώπων δεν τη χρησιμοποιεί. Ακόμα και εσείς που βλέπετε αυτό το βίντεο, ακόμα και αν μέχρι τώρα δεν το γνωρίζατε, τώρα το γνωρίζετε. Και παρόλα αυτά, οι περισσότεροι από εσάς δεν θα το κάνουν ούτε τώρα. Κάπου εδώ τελειώνει το σημερινό επεισόδιο για τις επενδύσεις. Εάν το βρήκατε ενδιαφέρον, πατήστε like και κάντε subscribe. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Να είστε όλοι καλά. Είμαι ο Πρόδρομος και αυτή ήταν μία άλλη άποψη.